Λοιπόν, καλησπέρα. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή και συγκίνηση που είμαι εδώ. Και αυτό έχει να κάνει και με τον συγγραφέα του βιβλίου, τον Δημήτρη τον Ψαρά. Τα είπε πολύ καλά ο Θανάσης Καμπαγιάννης πριν για το τι ήταν και είναι η δημοσιογραφική ομάδα Υιός και ο Ψαράς για μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων και για κάποιες γενιές, όχι μόνο ηλικιακά αλλά και αλλιώς. Ο δεύτερος λόγος είναι το ίδιο το βιβλίο και κυρίως ο τίτλος του βιβλίου. Πριν από λίγα χρόνια, όχι πολλά, ο τίτλος «Η Χρυσή Αυγή μπροστά στη δικαιοσύνη» μπορούσε να είναι προσευχή, μπορούσε να είναι φράση για βουντού, πάντως τίτλος ενός βιβλίου το οποίο θα φιλοδοξούσε να αναλύσει πρακτικά το χρονικό σημείο στο οποίο βρισκόμαστε, τότε έμοιαζε κάτι πολύ μακρινό. Με την έννοια αυτή και το βιβλίο και η χρονική φάση στην οποία βρισκόμαστε έχουν γνωρίσματα που νομίζω πως θα μας κάνουν να γυρίσουμε σε αυτά στο μέλλον αρκετές φορές. Εγώ γυρνάω λίγο πίσω, ήδη αναφέρθηκε το ορόσημο του 1998, η δίκη Περίανδρου. Μία μεγάλη χαμένη ευκαιρία να μπει ουσιαστικά η ελληνική δικαιοσύνη στη Χρυσή Αυγή. Ανταυτού είναι εντυπωσιακό πόσο επέμεναν πολλοί μέχρι πρόσφατα, μερικοί μέχρι και σήμερα, να ξεχνούν τα χαρακτηριστικά εκείνης της υπόθεσης, ποιος ήταν ο Περίανδρος, πώς έγινε η επίθεση, ποιοι ήταν οι στόχοι. Ο Ψαράς θυμίζει ότι στην απόφαση αναφέρεται πως ο Περίανδρος ήταν επικεφαλής οργανωμένης ομάδας με ανθρωποκτόνο πρόθεση. Το modus operandi δεν άλλαξε ποτέ και ας πέρασαν 16-17 χρόνια, όλη η μετέπειτα εξέλιξη ήταν εκεί από τότε. Η αδράνεια διοκτικών και δικαστικών αρχών χάρισε στη Χρυσή Αυγή ασυλία πολύ πριν τη βουλευτική. Η θεσμική αμεριμνησία και η απροθυμία να δουν οι αρχές το θέμα όπως ήταν στις πραγματικές του διαστάσεις. Όμως και σήμερα εντυπωσιάζει η φιλολογία γύρω από το θέμα. Σας θυμίζω τη φιλολογία για τις επιθέσεις και τη βία των ταγμάτων εφόδου. Θυμίζω πόσος καιρός και ευτελισμός και αίμα χρειάστηκε για να παραδεχτεί η κυβέρνηση και αυτή και προηγούμενες το φαινόμενο. Πώς περάσαμε κλιμακωτά από την πλήρη άρνηση, δεν είναι πολλά χρόνια, είναι πολύ λίγα χρόνια, 4 χρόνια πριν, που η ελληνική κυβέρνηση σε επίσημες εκθέσεις σε διεθνείς οργανισμούς ανέφερε ότι την προηγούμενη χρονιά της έκθεσης είχε γίνει μία ρατσιστική επίθεση. Μία χρονιά, μία επίθεση. Πώς περάσαμε λοιπόν από την πλήρη άρνηση στην αποδοχή του φαινομένου, αλλά μόνο ως ένα σύνολο μεμονωμένων περιστατικών από κάποιους θερμοκέφαλους, για να φτάσουμε στην αναγνώριση της συντεταγμένης βίας. Όμως η εκαθαριστική βία ήταν εκεί από πολύ παλιά, και προς τους μετανάστες και προς τους προδότες εντός εισαγωγικών, τους μολυσμένους εντός του εθνικού κορμού. Και ήταν η συντεταγμένη βία εκεί παντού, στο δημόσιο χώρο, στην εκπαίδευση, στην τέχνη, στην υγεία. Εκεί ήταν και το σωματοποιημένο, βαθύ, υπαρξιακό μίσος απέναντι στον αντίπαλο, είτε αυτός ήταν ταξικός αντίπαλος ή πολιτικός, είτε ήταν φιλετικός. Εντυπωσιάζει και σήμερα η φιλολογία για τον ναζιστικό χαρακτήρα ημί της οργάνωσης. Θυμίζω την προθυμία μέσων ενημέρωσης και άλλων χρήσιμων, αφελών ή διόλου αφελών, να βλέπουν, για παράδειγμα, κοινωνικό κίνημα τύπου Χεσμολάχ στη Χρυσή Αυγή, όπως έκανε ένας, πήγαν από πρώην, αλλά μετά θυμήθηκα ότι είναι νυν υπουργός, ίσως είναι και μονίμως υπουργός ο κύριος Λοβέρδος. Θυμίζω τη φιλολογία γύρω από τους αρχαίους χαιρετισμούς, τις αρχαιοελληνικούς χαιρετισμούς, τη σπαρτιατική χαριτομενιά, το αρχαιοελληνικό εν γέννη ιδεώδες και τη lifestyle αβάσταχτη ελαφρότητα για όλα όσα αποτελούν τον ιδεότυπο του νεοναζισμού. Εκείνοι που παραβλέπουν δηλαδή την γκροτέσκα ανυπόκριτη λατρεία του υπέρτατου κακού. Εντυπωσιάζει και σήμερα η φιλολογία για τη δομή και τον τρόπο λειτουργίας της οργάνωσης. Και τι δεν ακούσαμε? Για χαλαρή δομή που θα έκανε ακόμη και προσκόπους και λυκόπουλα να φαίνονται κομάντο μπροστά της. Ακούσαμε για φίλους και υποστηρικτές της οργάνωσης, καινούργιες κατηγορίες που προέκυψαν όταν άρχισε η ποινική διερεύνηση της υπόθεσης, ανθρώπους δηλαδή για τους οποίους η Χρυσή Αυγή δεν έφερε καμία ευθύνη για τις πράξεις τους,
και άλλες μορφές υποστήριξης της οργάνωσης, όλες πολύ χαλαρές, που θα άρμοζαν περισσότερο σε φιλολογικό σύλλογο. Ακούσαμε πολλά για τη βασιμότητα των κατηγοριών. Ακούσαμε για το ανύπαρκτο οπλοστάσιο. Πόσο άραγε οπλοστάσιο χρειάζεται να βγει για μια οργάνωση για να πούμε ότι είναι εγκληματική οργάνωση? Ακούσαμε για τη δίωξη των ιδεών και του φρονήματος. Μα αν αυτές οι ιδέες είναι τόσο αθώες και δεν συνδέονται αυτομάτως με πράξεις, τότε γιατί τις αποκηρύσουν με τόση ένταση τα μέλη της Χρυσής Αυγής? Ακούσαμε για τις μηδέποτε γενόμενες επιθέσεις. Θυμίζω πως λαλίστατος πρωθυπουργικός σύμβουλος έγραφε για μερικές φάπες. Τι θέλω να πω? Μένει προφανώς τη δικαιοσύνη να αποφανθεί για τα υπόλοιπα, αλλά μακάρι όποτε απαγγέλλονταν κατηγορίες για εγκληματική οργάνωση τα τελευταία χρόνια να υπήρχε έστω το 1/10 των στοιχείων που υπάρχουν εν προκειμένου. Και πάντως η πλούσια ευρωπαϊκή εμπειρία περί εξτρεμιστικής δεξιάς σπάνια έχει να δείξει με τόσο ανάγλυφο, εξόφθαλμο, κραυγαλαίο τρόπο ομάδα με γνωρίσματα παραστρατιωτικά, κάθετη ιεραρχική δομή, χαρακτήρα ευθέως ναζιστικό σε επίπεδο λόγου, ιδεών και συμβόλων, δράση εγκληματική, πράξεις ρατσιστικές, με λίγα λόγια ομάδα με επιδίωξη τρομοκρατική με την πιο κυριολεκτική έννοια του όρου. Άρα είμαστε βέβαιοι για την έκβαση της δίκης και μπορούμε να απολαύσουμε τους καρπούς των κόπων μας? Όχι. Επιστρέφω στο παρελθόν. 2 δίκες έχουν γίνει στις οποίες εμπλέκονταν προβεβλημένα στελέχη της Χρυσής Αυγής. Ο Περίανδρος το 1998 και ο Κασιδιάρης το 2013. Και οι 2, ειδικά ειδωμένες υπό το πρίσμα της σημερινής, της επικείμενης δίκης, αποτελούν και δίνουν χρήσιμη εμπειρία και προσφέρουν πολύτιμα διδάγματα σε σχέση με μια σειρά από στοιχεία. Το ένα είναι η ασφάλεια των μαρτύρων. Πρέπει με κάθε τρόπο, εντός και εκτός του δικαστηρίου, οι μάρτυρες, τα θύματα, οι με κάθε τρόπο εμπλεκόμενοι σε αυτή τη δίκη, να νιώθουν πλήρη ασφάλεια πριν, κατά τη διάρκεια και μετά τη δίκη. Αυτό δεν ήταν δεδομένο σε καμία από τις 2 προηγούμενες δίκες. Έχουμε πολλά διδάγματα σε σχέση με την ατμόσφαιρα της δίκης. Και η ατμόσφαιρα της δίκης δεν διαμορφώνεται μόνο στο δημόσιο χώρο, η ατμόσφαιρα της δίκης διαμορφώνεται και μέσα και έξω από την αίθουσα του δικαστηρίου. Και εκεί έχουμε επίσης πάρα πολλά να κάνουμε. Έχουμε πολλά διδάγματα να αντλήσουμε για την παρουσία και τον ρόλο των μέσων ενημέρωσης, για τη δημοσιότητα της δίκης. Θυμίζω ότι στη μεταπολίτευση μπορεί κανείς, νομίζω, να ξεχωρίσει 2 μεγάλες δίκες. Τη δίκη Κοσκοτά και τη δίκη της 17 Νοέμβρη. Με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο και στις 2 δίκες, στη πρώτη τηλεοπτικά, στη δεύτερη με την απομαγνητοφώνηση και δημοσίευση, ανάρτηση των πρακτικών της δίκης, υπήρχε άμεση πρόσβαση του κοινού, υπήρχε πλήρης δημοσιότητα της δίκης. Με την έννοια αυτή νομίζω ότι ένα αίτημα ισχυρό το οποίο θα πρέπει να τεθεί προς την πλευρά του Υπουργείου Δικαιοσύνης είναι να διασφαλιστεί ότι θα υπάρχει αντίστοιχη δημοσιότητα της δίκης και σε αυτή την περίπτωση. Και βεβαίως έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, μια που η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια για 2 λόγους βρέθηκε στα φώτα των διεθνών μέσων ενημέρωσης. Ο ένας ήταν το δημοσιονομικό και ο άλλος ήταν η ναζιστική βία και η ρατσιστική βία. Πρέπει να έχουμε διαρκώς διεθνείς παρατηρητές στη δίκη. Πώς ήρθαν τα πράγματα εδώ, πώς φτάσαμε τις παραμονές της δίκης? Νομίζω πως είναι συνέργεια πολλών, και μέσα ενημέρωσης και δημοσιογράφοι, ο Δημήτρης, ο Ψαράς και ο Ιός έχουν εξέχουσα θέση σε αυτό, και οργανώσεις και κινήσεις πολιτών και δικηγόροι θυμάτων και πολιτικοί φορείς. Και η δράση αυτών των οργανώσεων, η υποστήριξη στα θύματα, η καταγραφή των επιθέσεων, η παροχή υλικού στη δικαιοσύνη, σοβαρού υλικού, τεκμηριωμένου υλικού, έχουν τη σημασία τους. Και θεωρώ ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία, ειδικά μέσα σε ένα κλίμα έντασης αλλά και ητοπάθειας που πολλές φορές μας πιάνει, να τονίζουμε διαρκώς τη σημασία όσων έχουν γίνει. Πολλοί και σε αυτήν εδώ την αίθουσα δικαιούνται να είναι περήφανοι. Γιατί με τη δική τους δράση στο πεδίο του ο καθένας, με έρευνα, με αιμονική σχεδόν αφοσίωση, με επιστημοσύνη, με σοβαρή δουλειά, χωρίς όμως να υπολείπονται σε αλληλεγγύη και πολιτική σκέψη, συνέβαλαν σε αυτό το αποτέλεσμα. Θεωρώ λοιπόν ότι προχωράμε έχοντας κατά νου, πρώτον, ότι το υλικό είναι πλούσιο και δεν ήταν κρυφό, ήταν στη διάθεση της δικαιοσύνης πριν κινηθεί ο κ. Δένδιας. Δεύτερον, ότι δεν κινήθηκε πριν η δικαιοσύνη και αυτή η αδράνειά της σημαίνει πως πάμε σε μία δίκη μαμούθ. Μία δίκη που ούτως ή άλλως έχει έντονο πολιτικό χαρακτήρα,
Είναι μια δίκη εμβληματικού χαρακτήρα για κάθε αντιφασίστα, για κάθε υπερασπιστή των δικαιωμάτων, για κάθε δημοκρατικό πολίτη, ακόμη και για κάθε νομικό επιστήμονα ή μη νομικό επιστήμονα. Παρόλα αυτά, είναι μια ποινική δίκη. Αυτό χρειάζεται να το θυμόμαστε διαρκώς. Μια ποινική δίκη που πρέπει να γίνει συντεταγμένα και με κάθε εγγύηση δικαιωμάτων. Οι μεγάλες δίκες παράγουν νομικό προηγούμενο, που σε κάθε περίπτωση η κοινωνία θα το βρίσκει μπροστά της και αύριο. Έρχομαι στη σημασία, γιατί είναι λίγο το κομμάτι με το οποίο εμείς έχουμε ασχοληθεί περισσότερο, στη σημασία της καταγραφής των ρατσιστικών επιθέσεων. Και αυτή είναι και η συμβολή του δικτύου καταγραφής περιστατικών ρατσιστικής βίας και στη δίκη. Μια πρώτη ανάγνωση της μείωσης των περιστατικών των τελευταίων μηνών είναι πως η ποινική αντιμετώπιση της Χρυσής Αυγής παρέχει ασφάλεια στην κοινωνία. Ο φόβος δεν μονοπολείται πια από τα συνήθη θύματα της βίας. Νομίζω πως δεν φτάνει αυτή η ανάγνωση. Σημαντικό πως τα τάγματα εφόδου της προηγούμενης περίοδου λουφάζουν στα σπίτια τους, σε κάποιες περιπτώσεις ξεκαθαρίζονται και μεταξύ τους αγοραπολισίες αναβολικών. Όμως η συνέχιση έστω και μειωμένων των επιθέσεων, η αύξηση της ομοφοβικής βίας και η διαρκής μη καταγραφόμενη χαμηλής έντασης βία, λεκτική ή σωματική, δείχνουν πως προφανώς το ζήτημα της ρατσιστικής βίας συνδέεται κατά πολύ και ποσοτικά και ποιοτικά, αλλά δεν ταυτίζεται με τη Χρυσή Αυγή και δεν πρόκειται να εκλείψει με την ποινική της αντιμετώπιση. Τι έχουμε λοιπόν το τελευταίο διάστημα? Τα εγκλήματα που τελούνται λόγω εθνικής ή εθνοτικής προέλευσης, θρησκείας, χρώματος, σεξουαλικού προσανατολισμού, ταυτότητας φύλου εξακολουθούν. Ειδικά στο ζήτημα της αυξημένης ομοφοβικής βίας, θέλω να επισημάνω πως οι τελευταίες επιθέσεις έλαβαν χώρα εντός κλίματος διάχυτης ομοφοβίας. Θυμίζω τις κορώνες Αγίων Πατέρων με αφορμή το Σύμφωνο Συμβίωσης. Θυμίζω τη μειωμένη σοβαρότητας και αυξημένης αρενοπής αμβλήνιας φράση κατά του Πρωθυπουργού του Λουξεμβούργου που εξέμεσε στο Twitter Έλληνας βουλευτής. Θυμίζω τον επανειλημμένο παραλληλισμό της ομοφιλοφιλίας με την κτηνοβασία και την παιδοφιλία. Μπορεί λοιπόν κανείς υπό το πρίσμα αυτό να αξιολογήσει, θετικά μεν αλλά χωρίς περίσσιο ενθουσιασμό, και τις πρόσφατες νομοθετικές ρυθμίσεις για την καταπολέμηση των εγκλημάτων μίσους. Θυμίζω πάντως πως για μεγάλο διάστημα εκείνοι που μαχαίρωναν μετανάστες τη νύχτα είχαν κατορθώσει να μας εγκαλούν πως δεν τους αφήνουμε να εκφράζουν την άποψή τους την ημέρα. Σε μεγάλο βαθμό, και εξαιρώ εδώ τις ενστάσεις των ιστορικών, η δημόσια συζήτηση δυστυχώς εξακολούθησε να περιστρέφεται γύρω από την ίδια στρέβλωση της πραγματικότητας που στιγμή δεν φώτισε το πραγματικό πρόβλημα, τη βία με ρατσιστικό κίνητρο και το λόγο που την τροφοδοτεί. Έχει επίσης σημασία πως μέρος του πολιτικού προσωπικού, και δεν αναφέρομαι μόνο στο δεξιό ή ακροδεξιό τμήμα του, εξακολουθεί να δείχνει την ίδια δυσανεξία όταν χρειάζεται να εκφέρει αντιρατσιστικό λόγο, πόσο μάλλον όταν χρειάζεται να αναλάβει αντιρατσιστική νομοθετική δράση. Ο Στρατής Μπουρνάζος εύστοχα παρομοίασε την αντίδραση με την απέχθεια προς το μουρουνόλαδο. Αρκετοί από αυτούς και άλλοι στα μίντια θα αναμένουν κάθε ευκαιρία με ό,τι θα μπορούν να παρουσιάσουν ως στραβοπάτημα ή κενό στη δίκη για να αλλιεύσουν στα νερά των δίθεν παραπλανημένων, κατά άλλη ατυχή εκτίμηση, ψηφοφόρων του ναζιστικού μορφώματος. Θα χρειαστεί απάντηση σε κάθε τέτοια προσπάθεια. Κλείνω με δύο παράπλευρα διακυβεύματα της διαρκούς αντιρατσιστικής ανάγκης. Πρώτον, η προστασία των θυμάτων και των ουσιωδών μαρτύρων της ρατσιστικής βίας. Η ρατσιστική βία δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά χωρίς εγγυήσεις για τη δυνατότητα καταγγελίας. Θυμίζω τη στεναρή αντίσταση Μπαλτάκου και ομοειδεατών του εντός και εκτός κυβέρνησης για να μην προχωρήσουν οι διατάξεις περί προστασίας αλλοδαπών θυμάτων, δηλαδή αναστολή της απόφασης κράτησης και απέλασης των θυμάτων και ουσιαδών μαρτύρων και η θέσπιση ειδικού καθεστώτος άδειας παραμονής για το διάστημα που ήταν αναγκαίο. Τελικά είχαμε όπως μια κοινή υπουργική απόφαση που τώρα αισίως ενσωματώνεται στον κώδικα μετανάστευσης για να αποκτήσει κάποιο νομικό κύρος, αυτό που χρειάζεται. Εξακολουθεί όμως να υφίσταται η ανάγκη αποχής από τη δίωξη για το διάστημα που μεσολαβεί από την καταγγελία ως την έκδοση της ειδικής πράξης. Και αυτό γιατί ιδάλλως τα θύματα θυματοποιούνται δεύτερη φορά όταν πηγαίνουν στις αρχές για να καταγγείλουν. Τελευταίο σημείο. Η θέσπιση γενικής επιβαρυντικής περίστασης για τα εγκλήματα με ρατσιστικό κίνητρο αποτελεί σαφώς ένα μήνυμα προς τις οργανωμένες ομάδες ρατσιστικής βίας και κρίνεται φυσικά θετικά. Εν τούτης το ρατσιστικό κίνητρο παραμένει επιβαρυντική περίσταση στο στάδιο της επιμέτρησης της ποινής.
μετά το πέρας της αποδεικτικής διαδικασίας, αφού έχει κριθεί η ενοχή του δράστη. Τι σημαίνει αυτό? Οι διοκτικές αρχές εκμεταλλεύονταν πάντα στην πράξη αυτή τη δυνατότητα αποχής από τη διερεύνηση τυχόν ρατσιστικού χαρακτήρα ενός εγκλήματος. Κραυγαλαίο παράδειγμα η δίκη για την δολοφονία του Λουκμάν. Επί του πρακτέου, η δίκη των ρατσιστικών εγκλημάτων πρέπει να ασκείται, η δίωξη πρέπει να ασκείται εξ αρχής στη βάση της συγκεκριμένης αξιόπινης πράξης συνδυαστικά με την επιβαρυντική περίσταση. Τελειώνοντας, θέλω να ευχαριστήσω και πάλι τον Δημήτρη Ψαρά και το Ίδρυμα Λούξεμπουργκ και να πω ότι αρχίζει ένας αγώνας αντοχής, ανηφορικός, και εύχομαι καλή δύναμη και καλά πνευμόνια σε όλους μας.